πόσο φτάνουν. Πρέπει αυτό να το πάρουμε πάλι πιο παλιά. Γιατί έχουν αρχίσει. Φεύγουν από πολύ νωρίτερα. Ο Βυσαρίων, παραδείγματος, έχει φύγει τουλάχιστον ως πρέσβης, αλλά έχει φύγει τουλάχιστον 6-7 μήνες νωρίτερα. Καλά, τουλάχιστον. Γι' αυτό σου λέω πόσοι έχουν φύγει. Ο Χρυσολοράς έχει φύγει από πολύ πιο παλιά κτλ. Τα μεγάλα σόγια δηλαδή. Όχι. Οι μεγάλοι διανοούμενοι. Γιατί στην Δύση αρχίζει η μεγάλη αναγέννηση. Εκεί πάνε να βρούνε φως, όχι μεταφέρουν το φως. Και αυτό το έχει πει ο Δημαράς και το έχει γράψει 100.000 φορές. Και φωνάζει ο Κακομοίρης, επτάψυχος αυτός ο μύθος. Δεν μπορεί να γίνει τίποτε. Λοιπόν, εγώ κατάφερα, λέω, άκου βρε παιδί, να δούμε ποιους βρήκανε όταν πηγαίνανε εκεί. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που λες. Ποιους βρήκανε. Τζότο, Τσιμαμπούε, Βαντάικ, για να πούμε ζωγραφική. Βρίσκουνε τον Γκιουτενμπέργκ. Βρισκόμαστε δηλαδή. Μπρίγκελ, τον πρώτο. Τον Μπρίγκελ και ένα σωρό τέτοιους. Ναι, όχι, Μπρίγκελ είναι πιο μακριά. Ναι, αλλά λέω για την Ιταλία. Για την Ιταλία που φτάνουν. Λοιπόν, οπότε έχεις μία άνθηση. Ακομινάτη, Μποναβεντούρα, τι συζητάμε. Είναι, η μεγάλη επίδραση του Βυζαντίου είναι η αρχή. Είναι με τον Σκότο, όταν αρχίζει ο Αριστοτελισμός και ο Πλατωνισμός και τον παίρνουν. Όταν φτάνουν αυτοί οι έρημοι Βυζαντινοί εκεί, αρχίζουν και κυρίως μεταφράζουν έργα των Βυζαντινών, το μεγάλο τιμολογικό, πράγματα τέτοιου είδους, και διαδίδουν την ελληνική γλώσσα στα σχολιά. Έχει προηγηθεί η επιτομή των 7 μερών του λόγου, η γραμματική και τα υπόλοιπα. Λοιπόν, πρέπει να ξέρουμε ότι δεν είναι ποτέ το πνεύμα. Όμως μπολιάζουν οι Βυζαντινοί. Τη γλώσσα. Για τη γλώσσα. Μπολιάζουν τη γλώσσα και θα έλεγα ότι βλέπουμε και την ελληνική γλώσσα. Ναι, αλλά βλέπουμε και μία επίδραση. Ακόμα και σε αυτούς που είπες, βλέπουμε να μπαίνουν, που τότε είναι θρησκευτικά τα θέματα, βλέπουμε να γίνεται μία στροφή προς τη μυθολογία την ελληνική. Όχι, αυτό είναι πολύ αργότερο. Ναι, αλλά γίνεται. Μετά από αυτό γίνεται. Ναι, αυτή είναι η αναγέννηση που λες. Ναι, αλλά αυτό δεν είναι θέμα πια Βυζαντινό, γιατί οι Βυζαντινοί δεν είχαν ποτέ καμία στροφή προς την ελληνική μυθολογία. Η βυζαντινή τέχνη δεν έχει τίποτε από την ελληνική μυθολογία. Ως και η λαϊκή βυζαντινή τέχνη, δηλαδή τα ακριτικά, η ακρίτεση, δεν έχει τίποτα. Όμως λένε μου τα πρώτα πορτρέτα που γίνονται στις εκκλησιές, τα πρώιμα πορτρέτα, αν θέλεις, στην Ορτόντα της Θεσσαλονίκης. Ναι. Όπως βλέπεις οι Άγιοι επάνω, είναι σχεδόν ελληνιστικής περίοδου. Άλλο αυτό, άλλο ως τεχνοτροπία. Λέμε ως θέμα. Ναι, όχι, η τεχνοτροπία είναι τελείως. Που αγαπούν τη φύση, παίρνουν τη φύση και τη βάζουν μέσα στα θέματα τους. Αν πας στο Καχρία Τζαμί, έχεις ένα σωρό κτίρια, πράγματα, θάματα, αυτά. Τα έχεις. Αλλά δεν είναι μυθολογικής υφής. Ενώ όταν αρχίζουν οι δυτικοί να κάνουν μυθολογία, σου βάζουν τον Ηρακλή, την ωραία Ελένη, τον Τροϊκό Πόλεμο και όλα αυτά τα πράγματα. Πράγματα τα οποία κατά κάποιο τρόπο μόνο μυθιστοριακά τα είχαν κρατήσει. Ωστόσο, οι Βυζαντινοί είχαν λατρεία στον Όμηρο και στον Αχιλλέα και στους ήρωες τους. Όχι μόνο αυτό. Όχι μόνο αυτό. Συστηματικά. Θα πω και το γεγονός, το οποίο είναι από τα πολύ αστεία. Μία από τις ωραιότερες Βυζαντινές ήταν ασφαλώς η Σκλήραινα. Η Σκλήραινα ήταν η ιερωμένη του Μονομάχου. Η γυναίκα του, η Ζωή Πορφυρογέννητη, τώρα βρισκόμαστε στο 1044, έτσι, 1040 και 45. Η Ζωή Πορφυρογέννητη, αυτή... Τρεις άντρες και το μόνο που την ενδιαφέρει... Και ο Μιχαήλ βεβαίως ανάμεσα αυτούς, ο τελευταίος. Ο τελευταίος ήταν ο Κωνσταντίνος. Ο Κωνσταντίνος ο Μονομάχος. Λοιπόν, 3 άντρες, εκείνο που την ενδιαφέρει είναι να κάνει αρώματα. Αρώματα, έχει γίνει μοιρεψός, όπως λέγανε οι Βυζαντινοί, πομάδες και αρώματα. Μην ξεχάσετε ότι είναι αρκετά προχωρημένη η ηλικία της και οι άντρες είναι λίγο νεότεροι. Ναι, όλοι. Σωστό και αυτό, αλλά και αυτό δεν είναι ένας λόγος. Είναι προθυμένο lifting, Ελένη. Σωστό. Λοιπόν, ο Μονομάχος παίρνει τη Σκλήραινα και περνάει μέσα από την αγορά της πόλης για να πάει στο 7ο, δηλαδή στο ανάκτορο το Θερινό. Και ένας μάγκας της πόλης, βλέποντας την ομορφιά της Σκλήραινας, της λέει απ' έξω τους περίφημους στίχους του Ομήρου, ου νέμεσης κτλ. Δεν είναι κρίμα κι άδικο να πολεμάς για τέτοια γυναίκα, για τέτοια καλονή που είναι σαν θεά κτλ. Είναι αυτό που λένε οι γέροντες καθώς περνάει η Ελένη το πρωί, τα πρωινά τα τείχη επάνω και λένε αξίζει για μια τη γυναίκα ένας πόλεμος. Ναι, αξίζει ένας πόλεμος, αξίζει να σκοτώνεις, να πεθαίνεις για αυτή τη γυναίκα. Της το λέει περνώντας. Αυτή δεν έχει καταλάβει.
Και κάποιος από τη συνοδεία της λέει, σας κάνανε το πιο ωραίο κομπλιμέντο. Και την επομένη θέλει να στείλει πεσκέσει σε αυτόν που το είπε κανένα υπέρπυρο, ας πούμε. Όλα τα παιδιά της αγοράς ξέρουν τους στίχους της πόλης. Λοιπόν, τρέχα τώρα να μου βρεις κάποια από τα παιδάκια μας που ξέρουν. Γι' αυτό σου λέω ότι είχαν οι ρίζες του αρχαίου ελληνικού πολιτισμού, ήταν εμποτισμένες μέσα στο Βυζάντιο. Ως παιδεία, αν θέλεις, ως εκπαίδευση. Θέλω να μιλήσουμε για έναν ακόμη σπουδαίο. Το λέω λίγο, ναι, καλά. Λοιπόν, θέλω να μιλήσουμε για ένα ακόμη σπουδαίο μύθο που έρχεται και ξανάρχεται. Ακούμε δύο πράγματα λέγονται. Άλλοι λένε, μπαίνοντας οι Τούρκοι, σεβάστηκαν τα ελληνικά πράγματα και δεν έκαναν σπουδαίες καταστροφές και δώσανε στον Πατριάρχη, τον αναγνώρισαν ως αρχή και του δώσανε μερικά προνόμια. Μετά από σου είπα για τον Πατριάρχη. Και οι άλλοι λένε ότι ήταν μια πολύ πικρή περίοδος σκοταδισμού. Γιατί να συμπυκνώσουμε το πράγμα σε μία μέρα ή σε έναν χρόνο. Και τα δύο πράγματα είναι αληθινά όταν τα βγάλεις μέσα σε ένα μεγάλο χρόνο, 400 χρόνων σκλαβιάς, δουλείας και ό,τι θέλεις. Το θέμα είναι ότι μπαίνοντας, αν πάρουμε τον Μωάμεθ τον κατακτητή τώρα, ότι μπαίνοντας στην πόλη άφησε 3 μέρες το στρατό του να κάνει... Να τη διαγουμίσει την πόλη. Ό,τι θέλει. 3 μέρες. Μετά σταμάτησαν τα πάντα. Και έφταναν 3 μέρες ερένου. Είχαν προηγηθεί και το 1204. Έφταναν. Ναι, φτάνανε. Βεβαίως φτάνανε. Απαντώ ιστορικά. Δεν απαντώ ποσοτικά τώρα. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι και αυτοί οι οποίοι τούρκεψαν, όπως ο Αμιρούτσης, παραδείγματος χάρη, ο Αμιρούτσης, και το οποίο στέλνει τα παιδιά του, και ο Νοτάρας του δίνει τα παιδιά του στην αυλή, τα οποία τα σκοτώνει ο Μωάμεθ. Δηλαδή δεν κέρδισαν τίποτα. Δεν αφήνει πίσω τίποτε πλην του ενδιαφέροντός του. Γιατί η πόλη τότε μετικίζει στην πόλη τους Εργούνιδες, τους περίφημους, οι οποίοι ξανακτίζουν την πόλη, κάνουν τα διάφορα επαγγέλματα, τα πάντα. Αρχίζει η ζωή της πόλης, δεν έπαψε ποτέ η πόλη. Ο δε Μωάμεθ στα πρώτα του έγγραφα γράφει ελληνικά. Τα ελληνικά του είναι. Όλη η διπλωματία είναι ελληνική. Η πόλη λέγεται Κωνσταντινιέ. Δεν λέγεται τίποτα άλλο Ισταμπούλ. Άλλωστε και η Ισταμπούλ είναι στην πόλη. Δεν πειράζει. Δεν είναι. Λοιπόν, ώσπου να γίνει αυτή. Τι μπορείς να κάνεις. Άλλωστε πρέπει να φτάσουμε να πούμε ποιοι ήταν οι Τούρκοι που μπαίνουν στην πόλη. Έχεις πολλών ειδών Τούρκους. Άλλο οι Τούρκοι οι Γαζοί, οι οποίοι κάνουν τον Ιερό Πόλεμο και οι οποίοι είναι αυτοί οι οποίοι τα καταστρέφουν τα πάντα όπου περνάνε, και άλλο οι Τούρκοι οι οποίοι μετά εμφανίζονται ως αρχή εγκατεστημένοι που κάνουν τις διοικήσεις, που κτλ. Οπότε δεν μπορούμε στην ιστορία να πούμε μία αλήθεια ολοκληρωτική. Είναι αλήθεια ότι διαγούμισαν, όπως είπες, τα πάντα. Είναι αλήθεια ότι από την άλλη μεριά προσπάθησαν. Και όταν φέρανε. Καλά, οπωσδήποτε. Αυτό μπαίνει στην Αγία Σοφιά. Η κυρίαρχη θρησκεία. Μα και όνομα του Θεού, αυτό οπωσδήποτε. Αν αυτό δεν λέγαμε, τότε δεν υπήρχε κατοχή της πόλης. Αυτό ήταν το δείγμα της κατοχής. Αλλά από την άλλη μεριά έχεις όλη την μέριμνα ακριβώς του Σουλτάνου να γίνει η πόλη πάλι αυτό που ήταν. Και δεν φέρνει μόνο Τούρκους. Αλλά δεν γίνεται αυτό που ήταν. Δεν φέρνει. Περισσότερο. Γιατί το λες αυτό? Πολύ περισσότερο. Γιατί όταν την τελευταία στιγμή η πόλη είναι ένα χωριουδάκι πια, όπως λέμε. Όταν μετά γίνεται η πόλη του Σουλεϊμάν, του μεγαλοπρεπούς. Η πόλη είχε προηγουμένως όμως κάποιους αιώνες, μια δεκάδα αιώνες ζωντάνιας πίσω της και Λέω, είπαμε. Αν θέλεις να μου πεις για τα ελληνικά πράγματα, έχεις δίκιο. Τέλειωσε. Αλλά αν θέλουμε να πούμε ποια πόλη, μεγαλούπολης κτλ., η πόλη του Σουλεϊμάν του μεγαλοπρεπούς είναι η μεγάλη πρωτεύουσα, η οποία φτάνει μέχρι τη Βιέννη. Ελένη μου, εκτός όμως από ποια είναι τα δικά τους τα δείγματα του τεράστιου πολιτισμού στην πόλη, από άποψη αρχιτεκτονική που μου λες, όταν ακόμη και το τζαμί που είπες είναι μίμηση της Αγίας Σοφιάς?
Άννα μου, δεν μπορούμε. Αυτοί είχαν βασιλικά ανάκτορα. Έχουμε πάθει κάτι στην Ελλάδα και θα το πω. Κάνουμε πάντοτε σύγκριση με αυτό που ξέρουμε και έχουμε κάνει εμείς. Πρόσεξε με. Αν το πεις έτσι, θα πρέπει τότε να πεις ότι ο Αιγυπτιακός πολιτισμός είναι μεγαλύτερος από τον ελληνικό. Αν πάρεις την αρχιτεκτονική. Αν το πάρεις έτσι. Δεν μπορούμε να κάνουμε αυτήν τη σύγκριση. Θα σου έλεγα ότι θα στερούσαν στα γραπτά κείμενα, για παράδειγμα. Μπράβο. Λοιπόν, εκείνο το πράγμα που είναι σοβαρό είναι τι σκέφτεσαι, τι γράφεις, ποιο πολίτευμα έχεις, πώς προχωράς κτλ. Λοιπόν, εκεί πρέπει να πούμε ότι από όλους τους λαούς, όπως και αν το κάνεις, εκεί μένουμε οι καλύτεροι. Αλλά αυτά είναι να ξέρουμε καλά ελληνικά. Εκεί λοιπόν έχουμε μια θέση. Θέλω λοιπόν να μου πεις αν ένας από τους λόγους της κατάληψης της πόλης ήταν και ενός είδους θρησκευτικός πόλεμος της εποχής. Κοίταξε, όταν φτάνουν το 1300 ήδη, το 1300 έχουμε ένα βραχή χρονικό που γράφει και εχμαλωτίστη η Πάσα Ανατολή. Εχμαλωτίστη η Πάσα Ανατολή. Γιατί οι Μογγόλοι προχωρούν προς την Δύση και προχωρώντας σπρώχνουν όλα τα τουρκομανικά φύλλα που είναι μπροστά τους. Αυτά τα τουρκομανικά φύλλα προχωρώντας φτάνουν μέχρι το Αιγαίο. Και έχουμε τους, θα γελάσουν τώρα, τους Καραμανλή, τους Μεντεσέ, τους Αϊντίν, τους Γιαξί, τους Οτομάν, τους Γκερμιάν. Διάφορες φυλές. Όχι, είναι όλοι οι Τούρκοι. Με αρχηγό κάποιον τοπικό. Τοπικό, είναι οι ομάδες οι φιλετικές, ας πούμε. Δεν θα τις έλεγα εθνοτικές, αλλά φιλετικές. Ναι. Λοιπόν, αυτοί έχουν όλοι τους πάρει ένα μέρος της Μικρασίας. Ήδη από το 1325, είναι ένα κείμενο που δημοσίευσα εγώ και ήταν άγνωστο, ξέρουμε ότι οι Γιαξί, οι οποίοι είναι στον Ελίσποντο, απέναντι, έχουν περάσει απέναντι, δηλαδή στη Θράκη, πριν από το 1353 όταν πέφτει η Καλύπολη, έχουν περάσει στη Θράκη και έχουν κάψει τα πάντα. Οι εκκλησιές και τα λοιπά είναι χαμένες, τελείως μαγαρισμένες εικόνες και τα λοιπά, φρικτά πράγματα, τα οποία ξέρουμε από έναν περιηγητή, δεν είναι περιηγητής, από κάποιον που ξεκινάει από την πόλη για να πάει στα γανοχώρια να βρει τέλος πάντων κάποιο μοναχό ο οποίος είναι συγγενής του. Και αυτός περιγράφει τον δρόμο που κάνει και τη βρέπει. 1325. Και εκεί βλέπεις ότι οι Τούρκοι έχουν φτάσει στη Θράκη το 1325. Καταστρέφοντας έναν πολιτισμό, βέβαια. Ναι, βεβαίως. Και ξέραμε ότι αυτό έγινε 25 χρόνια μετά. Ποιοι είναι αυτοί? Λοιπόν, αυτοί είναι οι περίφημοι Γιαξίδες, οι Γαζίδες, δηλαδή αυτοί που κάνουν τον Ιεροπόλεμο. Οι φανατικοί που κάνουν τον Ιεροπόλεμο, όλα τα τουρκομανικά φύλλα είναι αυτά. Το πιο μεγάλο από όλα από αυτά τα φύλλα ήταν οι Καραμανλοί κάτω της Καπαδοκίας και οι Γκερμιάν από τα μεγάλα. Αλλά οι Οθωμανοί βρεθήκαν απέναντι στην πόλη. Αυτοί καταφέρανε παίρνοντας να περάσουν απέναντι, να πάρουν ακριβώς όλη την έγκλη κατά κάποιο τρόπο και έτσι... Αυτά τα φύλλα ήταν όλα ενωμένα στο τέλος με το Μωάμεθ? Όλα είναι μουσουλμανικά. Και όλα ενωμένα κάτω από το Μεγαλοπρεπή? Όχι, ο Μεγαλοπρεπής. Μετά σου λέω. Όλες αυτές οι φυλές, γιατί το Αϊντίν παραδείγματος χάρη, μετά γίνανε ολόκληρες επαρχίες. Ναι, καλά, όλα αυτά μετά γίνονται Οθωμανική Αυτοκρατορία. Αυτά όλα είναι ενωμένα όταν εμφανίζονται στα πρόπυλα της πόλης, είναι υπότομα. Καμία σχέση. Ο καθένας στο χωριό του. Ο καθένας στο χωριό του και οι Οθωμανοί έχουν πάρει τον Γκερμιάν, έχουν πάρει ήδη, έχουν ευρύνει κάπως την περιοχή τους, αλλά ακόμα δεν έχουν κερδίσει κάτω προς την Καπαδοκία, Λικαονία κτλ. Και πρέπει να σου πω ότι σε αυτά τα πράγματα όμως πρέπει να προσθέσουμε ένα άλλο, μία νησίδα ελληνική. Ενώ έχεις, σου λέω, τους Γκερμιάν, τους Γιαξί, τους Αϊντίν, τους Μεντεσέ κτλ. Στη μέση έχεις μία ελληνικότατη νησίδα, τη Φιλαδέλφια. Την οποία Φιλαδέλφια διοικεί ο Θεόφιλος, τέλος πάντων ένας από τους επισκόπους της, Μητροπολίτης, και μετά έχει τελείως ελεύθερη ζωή, πληρώνοντας ένα βερέμιν, λέει, ένα μικρό φόρο στους Γκερμιάνε γύρω. Η Φιλαδέλφια πέφτει το 1391.
Δηλαδή 90 χρόνια μετά αλλά το 1300. Για ένα πόλισμα μιλάμε ουσιαστικά. Τάσου, όχι. Δεν έχει περιοχή. Όταν λέω Φιλαδέλφια είναι η πρωτεύουσα. Η πρωτεύουσα, αλλά έχει ολόκληρη. Έχει βάθος μέσα. Βεβαίως, όπως και το Γκερμιάν, όπως και η Μεντεσέ, όπως η Αϊντίν. Απλά, Ελένη, όλα αυτά δείχνουν ότι. Στάσου, δεν τέλειωσα. Εδώ είναι σοβαρό. Πώς πέφτει η Φιλαδέλφια? Το 1391. Όταν φτάνουν οι Τούρκοι για να την πάρουν, στις γραμμές τους βρίσκεται και ο Βυζαντινός Αυτοκράτορας, ο οποίος πολεμάει εναντίον των Βυζαντινών. Λοιπόν, αυτά δεν τα λέμε στα παιδιά. Ποιος είναι ο Βυζαντινός Αυτοκράτορας που πολεμάει? Ο Μανουήλ ο Παλαιολόγος. Λοιπόν, τέλος πάντων, αυτά τέτοιου είδους πράγματα είναι αυτό που λέω το άγνωστο Βυζάντιο. Είναι περίεργες αυτές όλες οι συγχύσεις, θα έλεγα, και οι φοιτητικές και οι εθνικές, αλλά και κυρίως και οι θρησκευτικές συγχύσεις που συμβαίνουν αυτή την εποχή. Βεβαίως. Οι οποίες αποδίδονται πού? Κοίταξε, το θέμα είναι ότι δεν γίνονται Μωαμεθανοί. Δεν υπάρχει εξισλαμισμός υποχρεωτικός. Δεν υπάρχει εκείνη την εποχή. Έτσι. Βέβαια φεύγουν οι επίσκοποι, φεύγουν, τους εγκαταλείπουν κτλ. Αλλά εκτός από τους γαζί, τους πιο αυτούς, και ακόμα ένα κείμενο έχουμε το οποίο είναι πολύ περίεργο. Φτάνουν, λέει, οι Καταλάνοι, ξέρεις το περίφημο τραγούδι. Αν μ' αρνηθείς, αν δεν μ' αγαπάς και μ' αρνηθείς, να σε δω σε Καταλάνου χέρια και σε Τούρκου σπαθί. Ναι, λοιπόν, σε Καταλάνου χέρια και σε Τούρκου σπαθί. Οι Καταλάνοι όταν φτάσανε, είχαν κάνει και αυτοί το δικό τους εμμυράτο σχεδόν. Το δικό τους ηγεμονία. Στην Ακρόπολη μένανε. Όχι μόνο, καταστρέψανε τα πάντα στο διάβα τους. Και φτάνουν μέχρι και κάνανε ολόκληρη επικράτεια στην Αθήνα. Λοιπόν, εκεί ένα μικρό κείμενο λέει μονάχα. Πολλοί ξέρουν ότι στα προπύλα της Αθήνας ήταν το παλάτι τους. Ναι, βεβαίως. Λοιπόν, ένα πολύ μικρό κείμενο, Παχημέρης λέει κάπου, όταν περνάνε, λέει, από τη Ροδεστό οι Καταλάνοι και είναι δίπλα οι Τούρκοι, αναρωτιούνται με ποιον θα πάνε οι Βυζαντινοί της Ροδεστού. Με ποιον θα πάνε. Και λέει, ίσως με τους Καταλάνους εξαιτίας του σεβάσματος. Δηλαδή, μπερδεμένα και εκεί τα πράγματα. Το σέβασμα βέβαια είναι η θρησκεία. Και ίσως θα προτιμήσουν, επειδή εκείνοι ήταν χριστιανοί καθολικοί βέβαια. Λοιπόν, σε τι οφείλεται? Νομίζω ότι η έννοια που έχουμε της εθνικής συνείδησης σήμερα δεν έχει καμία σχέση με την ιστορία στην εξέλιξή της. Νόμιζα πως η τεράστια συνοχή της αυτοκρατορίας οφειλόταν κυρίως στο θρήσκευμα. Μόνο. Είναι έθνος χριστιανών. Ο Λέωνος Σοφός λέει έθνος χριστιανών. Από τον Κωνσταντίνο τουλάχιστον και μετά έχουμε ως συνοχή την Εκκλησία. Πολύ αργότερα, αλλά δεν έχει σημασία. Όχι, τουλάχιστον αυτός στα τέλη της ζωής του και στον τρόπο με τον οποίο τους έδωσε τη δυνατότητα να μην αρχίσω πάλι, να με βρίσουν πάλι οι ακροατές σου. Ναι, γιατί τέλος πάντων ένα από τα μεγάλα θέματα και επιμένω είναι, αλλά δεν έχει καμία σημασία, αν πράγματι ο Κωνσταντίνος βαφτίστηκε ποτέ. Λοιπόν, υπάρχει ένα βιβλίο. Θα σου έλεγα πως δεν έχει και μεγάλη σημασία. Αυτό είπα, γιατί και να μην έχει βαφτιστεί, αυτός έκανε το διάταγμα του Μεδιολάνου. Αυτός έκανε την Οικουμενική Σύνοδο, την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο. Αυτά είναι τα λιθάρια, τα θεμέλια της χριστιανικής θρησκείας. Ως επίσκοπος των έξω, δηλαδή αυτόν που δεν είναι μέσα στη θρησκεία. Αυτός και τα λοιπά. Δεν έχει καμία σημασία αν βαφτίστηκε ή όχι. Άλλωστε, ένας από τους μεγαλύτερους. Μέγας έγινε έτσι αλλιώς. Ναι, όχι μόνο. Ένας από τους μεγαλύτερους ιστορικούς. Και η μητέρα του όμως δεν μπορεί να αμφισβητήσει. Αυτή είναι άλλη ιστορία. Αυτή ήταν Άγια. Ότι είναι χριστιανή. Αυτή ήταν Άγια γεννημένη που λέει ο λόγος. Και ο Σταυρός και όλα αυτά που έκανε. Όλα αυτά. Μιλώ για τον Κωνσταντίνο. Αλλά δεν έχει καμία. Ήταν πολύ σημαντικό πολιτικό πρόσωπο. Δεν μ' άφησες να σου πω το μεγάλο βιβλίο που κυκλοφορεί αυτή τη στιγμή στη Γαλλία. Είναι του Πολ Βεν και το οποίο ακριβώς λέγεται «Ο εκχριστιανισμός της Ευρώπης». Και ο οποίος, Πολ Βεν, ο οποίος είναι από τους μεγαλύτερους ιστορικούς, καθηγητής του Collège de France και της ρωμαϊκής ιστορίας, διατείνεται ότι αν δεν υπήρχε ο Κωνσταντίνος, η Ευρώπη σήμερα θα είχε τελείως άλλη όψη. Όλη η Ευρώπη, όχι μόνο πια το Βυζάντιο, όχι μόνο η εκαθημάς Ανατολή. Ναι. Και εκεί ακριβώς βάζει τον εκχριστιανισμό ως το ιδεολόγημα στο οποίο ήθελε να κάνει ο Κωνσταντίνος, άσχετα από το τι έκανε ο ίδιος. Ναι.
γιατί όπως ξέρεις, οι λαοί και οι ηγέτες προχωρούν μπροστά έχοντας ένα όραμα. Αφού δεν μπορούσε να ιδρύσει μια καινούργια θρησκεία, την καθιέρωσε την καινούργια θρησκεία. Την καθιέρωσε. Ένα από τα άλλα ζητήματα που θα ήθελα να συζητήσουμε είναι όλοι αυτοί που πηγαίνουν στη Δύση και που όπως εσύ πηγαίνουν προς τη Δύση και κατά ανάγκη πηγαίνουν στη Δύση, δεν τους χωράει πια ο τόπος. Δηλαδή διώκονται ουσιαστικά όταν ο Θανάσης χάνει το γιο του και τους υπόλοιπους. Και οι Χρυσοράδες και οι υπόλοιποι αναγκάζονται να περάσουν στη Δύση. Ναι. Για να σωθούν και να περισσώσουν ό,τι μπορούν. Γαζίδες, τραπεζούνται κτλ. Να μπορέσουν να σώσουν ό,τι μπορούν. Δεν μπολιάζουν με το πνεύμα τους, τουλάχιστον το γραπτό λόγο της εποχής. Δεν μεταφέρουν την ελληνική γλώσσα. Όχι. Δεν μπορώ να το πω έτσι. Δεν μπορώ να το πω έτσι, γιατί τέλος πάντων τα κείμενα είναι γνωστά, έχουμε ένα σωρό κείμενα. Η Χρυσή Αμαλτέζου θα συμφωνούσε μαζί σου με το Φλαγκίνο φροντιστήριο, μας άκουγε. Όχι, αυτό είναι πιο αργά. Δεν το ξέρω. Όχι, μιλάω. Πρόσεξε, μένω πολύ επιστημονικά σήμερα μαζί σου. Μένεις το 1353 και εκεί. Ναι, μένω σε αυτούς που φύγανε εκείνη τη στιγμή και για το λόγο που φύγανε. Και είναι οι πρώτοι οι οποίοι αρχίζουν τον λόγο, πώς να πούμε, την διασπορά, μία διασπορά ελληνική για λόγους ανάγκης και όχι για λόγους επέκτασης. Είναι η πρώτη φορά. Για λόγους επιβίωσης. Ναι, ανάγκης. Ο Βυσσαρίων την εποχή εκείνη. Όλοι για λόγους επιβίωσης φεύγουν. Γιατί στην Τραπεζούντα, τέλος πάντων, όταν ο Βυσσαρίωνας φεύγει από εκεί και όταν τέλος πάντων κόντεψε να γίνει και πάπας. Έγινε επίσκοπος όμως. Ναι, καρδινάλιος. Βέβαια. Και κόντεψε να γίνει, και τον πρότεινε και για πάπα. Τέλος πάντων. Οπότε όλοι αυτοί φεύγουν για λόγους ανάγκης. Και είναι η πρώτη φορά. Έχουν συνείδηση θρησκευτική όταν με τόση ευκολία περνάει από το ένα στο άλλο. Να τον ρωτήσει τον ίδιο. Εχάθηκαν πάντως για τη χριστιανοσύνη, την Ορθοδοξία, χάθηκαν. Και εγώ νομίζω ότι χάθηκαν και για το γένος. Γιατί μετά, όταν χάθηκαν για το γένος, συνεχίζουν ήδη αυτοί οι Ιταλοί, όταν έπεσε η πόλη, ποιος την κλαίει την πόλη? Εδώ πρέπει εκτός από τους δικούς μας με το άλλο, τα ανακλίματα, τους θρήνους κτλ. Η Ιταλία βασικά την κλαίει. Όχι μόνο. Η Πολωνία. Ένας από τους Πολωνούς συγγραφείς λέει, έμεινε η χριστιανοσύνη τώρα μονόφθαλμη, χάθηκε η πόλη. Λοιπόν, όλα αυτά τα κείμενα που η Δύση κλαίει την πόλη, τα έχει μαζέψει. Πρέπει να τα έχει μαζέψει ένας Ρωμιός αυτά. Αλλά τέλος πάντων είναι τα περισσότερα λατινικά γραμμένα κτλ. Τα έχει μαζέψει ο Αγκοστίνο Περτούζη, Καντούτα, Αντικωνσταντινούπολη, και είναι πραγματικά από τα πιο συγκινητικά κείμενα. Γιατί τους βλέπεις ότι ετοιμάζονται κάτι να κάνουν, μια σταυροφορία και μια αυτή. Κυρίως ο Πάπας προσπαθεί και οι τραπεζούντοι προσπαθούν. Αν είχε προσπαθήσει ο Πάπας ουσιαστικά θα μπορούσε να έχει κάνει κάτι. Όχι, γιατί προσπάθησαν. Κοίταξε, είναι η εποχή που αρχίζουν από τη Δύση επίσης να ανεξαρτοποιούνται πνευματικά από τον Πάπα. Γιατί ο Πάπας έχει πάρει ήδη θέση είτε με τους Γουβελίνους, είτε με τους Γουέλφους, είτε με τα κόμματα τα οποία δημιουργούνται εκεί. Οπότε έχουμε μια διάσπαση, αν θέλεις, της πνευματικής αρχής του Πάπα. Εκεί ήταν ένα μεγάλο λάθος, νομίζω, της Παποσύνης, να ανακατευτεί στα εγκόσμια, ενώ είχε ήδη. Μα έχετε και το πορτίο, δεν καταλαβαίνεις ότι ήταν παντού, το ασκούσε και κοινωνικά. Ναι, δεν το ασκούσε μόνο πνευματικά. Ναι, αλλά αν δεν είχε ανακατευτεί τόσο πολύ, ίσως θα ήταν. Ναι, αλλά θα είχαμε έναν μολά. Κοιτώντας την ιστορία προς τα πίσω, Ελένη, τι το μάθημα μπορούμε να πάρουμε στη σύγχρονη ιστορία μας? Πολλά. Ναι, αν τα κοιτάξουμε έτσι τα πράγματα. Με το δικό σου ψύχρεμο και επιστημονικό βλέμμα. Που δεν σε παρασύρωσε συστηματικά σήμερα καθόλου. Ένα, μάθε παιδί μου καλά ελληνικά. Γιατί από τη στιγμή που θα μάθεις καλά ελληνικά, ξέρεις όλη σου την ιστορία απ' έξω. Και δίνω παράδειγμα. Όταν εμείς λέμε το κημητήριον, έτσι, ξέρεις ότι μπαίνουμε στο χριστιανισμό. Που δέποτε οι αρχαίοι θα λέγανε κημητήριο για μια νεκρόπολη. Την Ανάσταση. Βεβαίως. Ένα. Όταν λέμε, παραδείγματος χάρη, τη λέξη θεομηνία και παιδεύω. Ενώ οι άλλοι λέγανε εκπαιδεύω όταν λέγανε παιδεύω. Περνάει όλο περνάει όλο το πνεύμα το ιουδαϊκό-χριστιανικό
όπου όποιος παραστρατήσει από τον σωστό δρόμο δέχεται ακριβώς την θεοσημεία, πράγμα που τον κάνει να επανέλθει στο σωστό δρόμο τιμωρούμενος για να μάθει το πάθημα μάθημα. Το έχει και από την κλασική εποχή με την ύβρι. Άλλο η ύβρις δεν σου μαθαίνει, σε τιμωρεί. Ενώ ακριβώς η μετάνοια σου μαθαίνει. Λοιπόν, έχεις ένα σώρο πράγματα τέτοιου είδους, ιεραρχία. Όταν λες τη λέξη ιεραρχία, παραδείγματος χάρη, δεν μπορείς παρά να καταλάβεις αμέσως αλλά όλα αυτά είναι ψηλά γράμματα. Όταν θέλω να πω ότι τα ελληνικά είναι η βάση της ιστορίας, το λέω γιατί μόνο η γλώσσα, Άννα μου, δείχνει τη μεγάλη ιδιαιτερότητα των Ελλήνων, την ελληνική συνέχεια μέσα από χιλιετίες. Γιατί μόνο τα ελληνικά δεν έγιναν ποτέ νεκρή γλώσσα. Δεν έγιναν ποτέ νεκρή γλώσσα, εξελίσσονται, ζωντανός οργανισμός. Και γι' αυτό ακριβώς είναι ανάδελφα και όχι το έθνος. Και όχι το έθνος. Γιατί από τη στιγμή που είναι ζωντανή γλώσσα δεν μπορείς να έχεις ελληνογενείς γλώσσες. Όπως έχεις λατινογενείς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ. Είναι χαρά μου πάντα να μιλάω μαζί σου. Όχι, γιατί κάναμε ένα μάθημα. Έκανα και έμαθα πολλά και εγώ τα θυμήθηκα μάλλον. Φίλες και φίλοι, είχαμε την ιδιαίτερη τιμή να φιλοξενήσουμε σήμερα στο στούντιο της ΕΤ την μεγάλη κυρία της Βυζαντινής ιστορίας, την κυρία Ελένη Γλύκα Τζιαρβελέρ. Σε λίγες μέρες η αποφράση μέρα πλησιάζει και με αυτή την ευκαιρία είχα τη χαρά να μιλήσω μαζί της. Να είστε καλά, καλή σας νύχτα.